Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά και να έχετε πάει κάπου διακοπές. Εικάζω ότι δεν έχετε πάει στην Κούβα. Θα έπρεπε, γιατί είναι η Πρωτομαγιάτικη Μπριγάδα και είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Ωστόσο, για αυτούς και για αυτές που βρισκόμαστε εδώ, σήμερα θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε την Αβάνα από ψηλά. Είναι φωτογραφίες που τραβήχτηκαν από ένα ρεστοράν της Κούβας, το οποίο βρίσκεται σε πάρα πολύ καλό σημείο στην Αβάνα. Το συγκεκριμένο βίντεο το επέλεξα για δύο λόγους. Πέρα από το ότι έχει πολύ καλή αισθητική φωτογραφία, γιατί μπορείτε να βρείτε και κάποια άλλα βίντεο, όχι όμως εφάμιλης ποιότητας. Αφετέρου συνδέεται και με ένα καλλιτεχνικό κίνημα της αεροφωτογραφίας, της αεροζωγραφικής που έκαναν οι φουτουριστές. Το προσεχές διάστημα θα κάνω κάποιο σεμινάριο σχετικά με τη μοντέρνα τέχνη, οπότε σας στέλνω μάχημους σε αυτό. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, καθόμουν και έψαχνα λίγο υλικό, να φτιάξω λίγο τις διαφάνειες στο PowerPoint. Η Κούβα όμως είναι ένας προορισμός ο οποίος βρίσκεται στην καρδιά μας και έχουμε γενιάσει αυτά τα βιντεάκια το τελευταίο διάστημα. Οπότε για αυτή την περίοδο θα έχετε τη χαρά να μπείτε, αν όχι σε ένα ελικόπτερο, τουλάχιστον να έχετε μία εικόνα 360 μοιρών από ένα ελκυστικό σημείο της Αβάνας. Gracias και τα ξαναλέμε σύντομα.